Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που παρεούλα προσπαθούμε έτσι να ξεδιπλώσουμε και κομμάτια του εαυτού μας, ώστε να τον γνωρίσουμε καλύτερα και να διεκδικήσουμε την ευτυχία που μας αξίζει, αλλά επίσης προσπαθούμε να ξεκλειδώσουμε και συμπεριφορές άλλων ανθρώπων απέναντί μας. Γιατί η αλήθεια είναι ότι στις σχέσεις μας έχουμε πάρα πολλά και αναπάντητα γιατί, αλλά ίσως, γιατί η Ταρό είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο το οποίο βλέπει κάτω από την επιφάνεια και αποκαλύπτει πολλά και πολύ σημαντικά, τόσο για τον εαυτό μας όσο και για άλλους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα like, για τις εγγραφές που κάνετε στο κανάλι μου, για τα σχόλιά σας και για τα hype. Τι να πω πια για τα hype. Αν έχετε ανεβάσει 3 βίντεο, τα 3 τελευταία βίντεο που έχω ανεβάσει στο κανάλι αυτό έχουν μπει στην εκατοντάδα και μάλιστα το προηγούμενο έχει φτάσει το πρωί που το έλεγξα στην 19η θέση. Δεν έχω λόγια να σας ευχαριστήσω, σας εκφράζω την απέραντη ευγνωμοσύνη μου και σας υπόσχομαι ότι εδώ θα είμαστε μαζί παρέα και θα κάνω το καλύτερο που μπορώ για εσάς με πολύ μεγάλη αγάπη, πάντοτε με πολύ αγάπη. Τώρα να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα απευθύνονται σε πολλούς ανθρώπους, σε κάποιες χιλιάδες ανθρώπων. Οπότε είναι φύση αδύνατο να ταιριάζουν ακριβώς έτσι στο 100% με τη δική σας προσωπική ιστορία. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει όταν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Να υπενθυμίσω ότι κάνουμε εντελώς γενικά ανοίγματα, εδώ δεν είναι pick a card αυτό, ένα για όλους και όλοι για έναν. Λοιπόν, για πάμε να δούμε το θέμα μας, δύναμη, ελπίδα, αναγέννηση, κάτι υπέροχο έρχεται, το παρελθόν δεν έχει καμία εξουσία επάνω σου πλέον. Για να δούμε τι θα δούμε. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε σε αυτό το υπέροχο άνοιγμα. Λοιπόν, τώρα που άνοιξα και τις 3 καρτούλες, θα σας αποκαλύψω τι σκεφτόμουν την στιγμή που έκοβα. Σκεφτόμουν τον τίτλο «Δύναμη, ελπίδα, αναγέννηση». Και επειδή όντως υπάρχει απόλυτος συντονισμός με τη σκέψη μου, σας το αναφέρω. Γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ όμορφο βέβαια. Πάμε να δούμε τη δύναμη. Ο βασιλιάς Μπαστούνι είναι δύναμη ρε παιδιά, όπως και να το κάνουμε. Είναι ο πιο δυναμικός βασιλιάς. Τέλος. Έχει πάθος, το βλέπετε και εδώ πώς απεικονίζεται εκεί με το τύμπανο, Λοιπόν, Λέων εδώ, έχει πάθος, έχει δημιουργικότητα,
για τα πάντα στη ζωή του θέλει να νιώθει πάθος. Δεν μπορεί να ξυπνήσει μία μέρα και να βαριέται, αυτό θα τον σκοτώσει. Γι' αυτό το λόγο έχει και πάρα πολλές δραστηριότητες. Βέβαια, όταν εμφανίζεται μία φιγούρα και ιδιαιτέρως στο θέμα που κάνουμε, θέλει να μας μεταφέρει τα θετικά της χαρακτηριστικά και να τα υιοθετήσουμε εμείς και να τα έχουμε ως αρχή στη ζωή μας. Είναι λοιπόν αφενός ένας άνθρωπος που πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό του, αυτοπεποίθηση παιδιά. Δεν έχει σημασία αν είστε, αν δουλεύετε ας πούμε σε σούπερ μάρκετ ή αν είστε διευθυντής σε μια επιχείρηση ή αν έχετε δική σας επιχείρηση. Αυτό δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το να νιώθετε αγάπη για τον εαυτό σας. Να στηρίζετε εσείς πρώτες και πρώτοι τον εαυτό σας. Είναι ό,τι πιο όμορφο και πιο σημαντικό δώρο μπορείτε να σας κάνετε. Πιστέψτε με. Είναι έτσι. Αυτός λοιπόν έρχεται και λέει πίστεψε στον εαυτό σου, αγάπησε τον εαυτό σου, βάλε στόχους, αλλά μη βιάζεσαι. Αυτή είναι μία από τις δυνάμεις του, γιατί είναι η μοναδική κάρτα στα μπαστούνια η οποία δεν βιάζεται ποτέ. Τουναντίον, συνήθως αφήνει τις καταστάσεις να εξελίσσονται και να τον οδηγούν εκεί που πρέπει. Άρα λοιπόν έχουμε μία πρώτη πολύ ηχηρή απάντηση αναφορικά με τη δύναμη, γιατί η δύναμη είναι πάντα μέσα μας, όπως μας διδάσκει και ο σοφότατος ερημίτης. Ακολουθεί η ελπίδα με τον άσο σπαθί. Και πραγματικά έτσι θέλω να σας φέρω πιο κοντά, δεν ξέρω πόσο φαίνεται, εννοώ όταν το έχω μακριά. Εδώ έχουμε τον άσο σπαθί. Βλέπετε ότι κρατάει αυτός ο άνθρωπος ένα κλειδί, παιδιά. Γιατί η ελπίδα εν προκειμένου αφορά το ξεκλείδωμα μιας κατάστασης. Πιστεύω, έτσι, εσείς θα μου πείτε αν έχω δίκιο ή άδικο, αλλά πιστεύω ότι στους περισσότερους και στις περισσότερες αφορά κάτι τέτοιο. Δηλαδή, μια κατάσταση να έρθει στο φως, να καθαρίσει, να βγει η αλήθεια στην επιφάνεια. Και φυσικά αυτό δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, γιατί η αλήθεια πονάει. Πολύ συχνά πονάει. Και πολλές φορές, για να μην πούμε την αλήθεια, τι μας κρατάει? Μας κρατάνε οι τύψεις, οι ενοχές, μην πληγώσουμε τον άλλον, μην πληγώθουμε εμείς. Αλλά η αλήθεια είναι απαραίτητη για να προχωρήσουμε παρακάτω στη ζωή μας. Γιατί διαφορετικά αυτό που θα κάνουμε θα είναι κύκλους, διαρκώς κύκλους ίδιους, έτσι γύρω και δεν θα πηγαίνουμε πουθενά. Βήμα παρακάτω. Αναγνωρίστε λοιπόν τη δύναμη του μυαλού σας, που είναι τεράστια, πιστέψτε με, και πείτε την αλήθεια σας. Όσο κι αν πονέσετε, όσο κι αν πονέσει κάποιος άλλος. Πείτε την αλήθεια σας και ξεκαθαρίστε μία κατάσταση που μπορεί να σας ταλαιπωρεί εδώ και πάρα πολύ καιρό, μπορεί να σας έχει μπλοκάρει το συναίσθημα. Δώστε μια και σπρώχτε τα όλα αυτά μακριά, γιατί ναι μεν μπορεί να πονέσετε, αλλά μετά θα νιώσετε τέτοια απελευθέρωση που θα λέτε γιατί δεν το είχα κάνει νωρίτερα. Εδώ λοιπόν είναι η ελπίδα και είναι στο χέρι σας. Και περνάμε στο βασιλιά κούπα που είναι η αναγέννηση. Και είναι παιδιά η αναγέννηση, είναι φοβερό δηλαδή πραγματικά όταν άνοιξα τις κάρτες, γιατί βεβαίως και εγώ άνθρωπος είμαι και δεν έχω το αλάνθαστο προς Θεού, και η μεταφυσική ποτέ δεν έχει αποδείξεις, μα ποτέ, παρά μόνο εκ των πραγμάτων, εκ των γεγονότων και εκ των εξελίξεων. Διαφορετικά τι απόδειξη υπάρχει? Μπορεί εγώ να πω ό,τι θέλω και τι έγινε. Εδώ όμως όταν έχω δώσει 3 λέξεις κλειδιά και ανοίγω 3 κάρτες που ανταποκρίνονται στο 100%, είναι
κάτι πολύ πολύ συγκλονιστικό. Βασιλιάς Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Παιδιά, είναι το κατεξοχήν ζώδιο της μεταμόρφωσης, άρα και της αναγέννησης. Και ξέρετε κάτι, αλλάζουν τόσο πολύ οι ενέργειες. Εδώ έχουμε την ένταση, το πάθος, και εδώ έχουμε ένταση. Δεν έχουμε το συναίσθημα σε αυτή τη μορφή, ας πούμε, αλλά ή του πάθους και της έντασης, αλλά υπάρχει όλος αυτός ο προβληματισμός και η δυσκολία. Εδώ περνάμε σε μια ηρεμία, παιδιά. Αρμονία, ισορροπία, όλα είναι σαν να είμαστε στον κήπο της Εδέμ, ένα πράγμα, σε μια κατάσταση νιρβάνα. Και είναι τόσο πολύ όμορφο αυτό, γιατί έχουμε εδώ έναν άνθρωπο που είναι ο βασιλιάς της αγάπης, έτσι. Και η αγάπη, όπως το λέω συνέχεια, είναι τα πάντα γύρω μας. Είμαστε εμείς οι ίδιοι. Ο τρόπος που μιλάμε, ο τρόπος που φερόμαστε στους άλλους ανθρώπους. Στη φύση, τα πάντα είναι αγάπη. Άρα λοιπόν, εδώ έρχεται μια τεράστια αναγέννηση πραγματικά. Οι ενέργειες αλλάζουν τελείως και αποκαθίσταται αυτή η υπέροχη αρμονία και ισορροπία. Δεν θέλει αυτός ο βασιλιάς ούτε ένταση, ούτε φωνές, ούτε τσακωμούς, ίσα ίσα είναι ειρηνοποιός και είναι ένας άνθρωπος πολύ τρυφερός, ευαίσθητος και πραγματικά με πάρα πολύ μεγάλη ενσυναίσθηση. Βάζει διαρκώς τον εαυτό του στη θέση των άλλων ανθρώπων και αν υπήρχε περισσότερη συναίσθηση σε αυτόν τον κόσμο, το μόνο σίγουρο ήταν ότι θα ήταν ένας εντελώς διαφορετικός κόσμος. Όπως βλέπετε, ο τίτλος μας το σημερινό μας θέμα, επιβεβαιώνεται ξανά και ξανά και ξανά και αυτό με κάνει πολύ χαρούμενη, παιδιά, πάρα πολύ χαρούμενη. Εδώ έχουμε τον τρελό, τον αγαπάω τον τρελό γιατί είναι το καινούριο ξεκίνημα και πολλές φορές ο τρελός λέει αφέσου στη ροή, κάνε ένα άλμα πίστης. Η ζωή ανήκει στους τολμηρούς. Ο άνθρωπος που δεν τόλμησε στη ζωή του δεν μπορεί να εξελιχθεί. Και επίσης αυτό που λένε και είναι πάρα πολύ σοφό, όταν είσαι ανάμεσα σε μια απόφαση να το κάνεις ή να μην το κάνεις, να το κάνεις. Γιατί στην απολογία μας όταν μεγαλώνουμε, αν και εφόσον έχουμε την ευλογία να φτάσουμε σε μια σεβαστή ηλικία, στην απολογία λοιπόν αυτή τότε μετανιώνουμε για ό,τι δεν έχουμε κάνει. 9 πεντάκτηνα. Εδώ βλέπω ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς επιτέλους μέσα από αυτό το καινούριο ξεκίνημα, παιδιά, που θα κάνετε, το οποίο μπορεί να είναι και εσωτερικό, δηλαδή μπορεί εσείς ξαφνικά να αρχίσετε να νιώθετε πολύ διαφορετικά, να πάρετε μία εντελώς διαφορετική κατεύθυνση στη ζωή σας και φυσικά και αυτό κι αν είναι καινούριο ξεκίνημα. Ό,τι κι αν είναι, να ξέρετε ότι θα σας οδηγήσει πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε πόσο όμορφα απεικονίζεται η συγκεκριμένη κάρτα, που είναι μια κάρτα αυθονίας, αυθονίας στα οικονομικά σας και στα περιουσιακά. Δεν σας χαλάει. Επίσης πολλές φορές μπορεί να αναφέρετε σε διακοπές πολυτελείας όμως, δεν ξέρω αν και κατά πόσον μπορείτε να τις προσεγγίσετε. Εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Και ακόμη πολλές φορές μπορεί να αναφέρεται και στη συνταξιοδότηση, γιατί επειδή είμαστε στα πεντάκτηνα έχουμε αυτή την ασφάλεια και τη σταθερότητα και όπως και να το κάνουμε, όσο μικρή κι αν είναι πια η όποια σύνταξη, έχει μία σταθερότητα. Υπάρχει. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, βασιλιάς Σπαθί. Οκ.
Θα ανοίξω και άλλη κάρτα να δω τι θέλει να μας πει αυτός ο βασιλιάς. Μάλιστα, παιδιά, θεωρώ ότι στις διακοπές σας, αυτή την περίοδο που διανύουμε, δεν έχει σημασία αν πάτε διακοπές ή όχι, εννοώ να σταματήσετε να εργάζεστε. Να μπορείτε να ξυπνάτε το πρωί ό,τι ώρα θέλετε, να κοιμόσαστε το βράδυ ό,τι ώρα ή το πρωί ό,τι ώρα θέλετε. Αυτό είναι μια ελευθερία. Είναι διακοπές. Είτε φύγουμε είτε δεν φύγουμε. Λοιπόν, πολύ μεγάλη ανάγκη το έχετε αυτό. Αυτό πρέπει μέσα σας να το συνειδητοποιήσετε. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή, ναι, όλα αυτά εδώ τα πάρα πολύ ωραία, αλλά έχετε ανάγκη την ξεκούραση. Πρέπει μέσα σας, για να μπορέσετε να λάβετε τα μέγιστα από αυτό το υπέροχο που έρχεται μπροστά σας, πρέπει να κάνετε λίγο δουλίτσα με τον εαυτό σας. Δηλαδή, εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου, να το πω και αυτό. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάνετε έναν απολογισμό, έτσι, βλέπετε τι έχετε πετύχει, τι δεν έχετε πετύχει, τι σας έχει πειράξει, τι δεν σας έχει πειράξει, και όλα τα αρνητικά τα αφήνετε στην άκρη. Και δεν θέλω να διαβάζω σχόλια τύπου «δεν είμαι παπάς να συγχωρώ». Δεν μας συγχωρεί ο παπάς. Ο παπάς είναι ο άνθρωπος, ο ενδιάμεσος, ο Θεός. Ο Θεός είναι αγάπη. Και η συγχώρεση δεν είναι για τον άλλον άνθρωπο, γιατί ο καθένας μας ό,τι κάνει θα το βρει μπροστά του. Είτε σε αυτή τη ζωή, είτε ανεβαίνοντας στον Άγιο Πέτρο. Η συγχώρεση είναι για τη δική μας την ψυχούλα να απελευθερωθεί, να μην σέρνουμε όλες αυτές τις αλυσίδες εκεί σαν τους κατάδικους. Χρειάζεστε λοιπόν ξεκούραση, προσευχή ή διαλογισμό και θεραπεία. Αυτό είναι το παρελθόν που εσείς θα το αφήσετε πίσω για να μην έχει όντως δύναμη. Γιατί όταν εσείς σκέφτεστε όλα τα αρνητικά, δεν τους δίνετε δύναμη, δεν τα φέρνετε κάθε μέρα μπροστά σας. Άρα ποιος βλάπτεται από αυτό? Αυτός που σας έχει πειράξει ή εσείς που βασανίζεστε? Αυτός που σας έχει πειράξει μια χαρά είναι, πιστέψτε με. Δεν ξέρει τίποτα, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Έχετε λοιπόν να κάνετε δουλίτσα εδώ. Και τι σας λέει το άρμα? Μα τι καταπληκτική απεικόνηση που έχουν αυτές οι κάρτες. Λοιπόν, το άρμα σας λέει ότι μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Άσε τους υπερσυναισθηματισμούς στην άκρη. Βάλε τη λογική σου μπροστά. Βάλε εσένα μπροστά. Και μην ακούς κανέναν και τίποτα. Ταξίδι επίσης έχουμε εδώ, έτσι. Το βλέπετε, το ταξίδι πάει και έρχεται. Συγγνώμη. Εδώ, ναι, γιατί λέω ανάποδα είναι, αλλά δεν ήταν ανάποδα. Είναι ο κρεμασμένος. Σίγουρα θα προβληματιστείτε. Δεν είναι, ρε παιδιά, το καινούριο που έρχεται πάντοτε στη ζωή μας. Δεν είναι και τόσο άμεσα αποδεκτό. Οι άνθρωποι έχουμε μάθει να μας αρέσει αυτό το οικείο, ακόμα και αν μας ταλαιπωρεί, ακόμα και αν μας βασανίζει. Είναι αυτό που εγώ το ονομάζω η ασφάλεια της δυστυχίας μας. Θέλουμε να μένουμε εκεί. Και όταν έρχεται η αλλαγή, αντιδράμε, έτσι, σκεφτόμαστε σενάρια καταστροφολογίας. Όχι. Έχουμε δει πάρα πολύ δυνατές πρώτες ενέργειες, άρα είμαστε μέσα 100% και τώρα έχουμε τις επεξηγήσεις. Σίγουρα λοιπόν χρειάζεστε χρόνο μέχρι να αποδεχτείτε και να ισορροπήσετε στην καινούρια κατάσταση. Θεωρώ ότι ένα πρόσωπο από το παρελθόν θα σας βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτή τη διαδρομή. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, δηλαδή μπορεί να είναι ακόμα και ένα συγγενικό σας πρόσωπο με το οποίο μπορεί να μην έχετε πολύ καιρό, να έχετε πολύ καιρό να μιλήσετε. Μία φίλη, ένας φίλος που μπορεί όντως και με αυτόν ή με αυτήν να έχετε καιρό να μιλήσετε. Οτιδήποτε, κάτι από το παρελθόν έρχεται πίσω, ακόμα και μία
παλιά σχέση έρχεται πίσω και σας βοηθά σε αυτή τη μεταμόρφωση και την αναγέννηση. 6 πεντάκτηνα, είπα τους φίλους, να ορίστε εδώ, θα πιείτε το ωραίο τσαγάκι σας με τους φίλους σας ή καφέ, ό,τι θέλει ο καθένας σας. Και εδώ έχουμε, παιδιά, μία πολύ ωραία εξέλιξη οικονομική. Ένα καινούριο ξεκίνημα, κοιτάξτε τώρα. Έχουμε τον τρελό και έχουμε και τον άσο πεντάκτηνο. Φυσικά και με τον τρελό το καινούριο ξεκίνημα είναι πολύ πιο δυνατό ενεργειακά, αλλά έχουμε εδώ, κλείνουμε με την επιβεβαίωση του καινούριου ξεκινήματος, το οποίο δεν θα είναι τόσο άμεσο, ή και αν είναι άμεσο, γιατί είχαμε πρώτη κάρτα τον τρελό, εσείς λίγο θα το παγώσετε. Αλλά όχι ότι δεν θα γίνει. Γιατί, εντάξει, το αναγνωρίζω, το σέβομαι, ότι χρειαζόμαστε χρόνο για τις αλλαγές. Θεωρώ λοιπόν ότι μπορεί σε κάποιον από εσάς να κάνουν μια πολύ ωραία, ρε παιδιά, επαγγελματική πρόταση και να είναι μακριά από εκεί που είστε τώρα, εν πάση περιπτώσει. Μπορεί ακόμα και στο εξωτερικό και όλο αυτό να σας βάλει σε μια κατάσταση έτσι περίεργη. Δηλαδή να λέτε και πώς θα φύγω και τι θα κάνω, αλλά μπαίνει μπροστά η λογική και πάρα πολύ καλά κάνει η λογική και μπαίνει μπροστά. Έχουμε εδώ και το ζώδιο του καρκίνου να πω, με το άρμα. Το ταξίδι είναι πολύ έντονο, σας το λέω άλλη μία φορά στο δικό σας άνοιγμα. Είναι πολύ έντονο. Όπως και αυτό το συναισθηματικό, αυτό που τραβάει πίσω αναφορικά με το συναίσθημα και σκέφτομαι αυτό και σκέφτομαι εκείνο και βάζω 1000 εμπόδια στο δρόμο μου. Αλλά το φθινόπωρο η κατάσταση πλέον θα βαδίσει μπροστά. Δεν έχει πίσω και το φθινόπωρο είναι και κοντά εδώ που τα λέμε, έτσι. Λοιπόν, οπότε ό,τι είναι να γίνει διαδικαστικό μέσα σας θα γίνει και το καινούριο ξεκίνημα θα έρθει. Με τη βοήθεια ενός ανθρώπου από το παρελθόν σας. Επίσης, άλλη μία εκδοχή, γιατί μπορεί κάποιες και κάποιοι από εσάς να είστε πάρα πολύ καλά επαγγελματικά και να μην σας ενδιαφέρει να φύγετε, να αφήσετε την εργασία σας, ή μπορεί να έχετε και δική σας επιχείρηση. Εννοείται ότι δεν θα την αφήσετε να φύγετε, ιδιαιτέρως αν είναι και ακμάζουσα. Υπάρχει περίπτωση να κάνετε μία γνωριμία με έναν άνθρωπο, άμεσα, έτσι, άμεσα, μες στο μήνα. Μία γνωριμία με έναν άνθρωπο, ο οποίος μένει μακριά. Μπορεί κάπου να πάτε, έτσι, και να γνωριστείτε με έναν άνθρωπο που δεν μένετε κοντά, εν πάση περιπτώσει. Μπορεί σε άλλη πόλη, μπορεί και σε άλλη χώρα. Και αυτός ο άνθρωπος σας λέει, εγώ δεν μπορώ να φύγω, αλλά θέλω να έρθεις εσύ. Και φυσικά συντελείται όλος αυτός ο προβληματισμός, ο διχασμός κλπ. Αλλά φαίνεται ότι τελικά παίρνετε αυτή τη μεγάλη απόφαση. Και μία ακόμη εκδοχή για να δώσουμε τους 3 πιο σημαντικούς τομείς της ζωής μας, δηλαδή το συναίσθημα, παύλα σχέσεις, το επαγγελματικό, παύλα οικονομικό, αλλά και το πνευματικό, γιατί αυτό και αν έχει σημασία. Κάτι αλλάζει μέσα σας. Μία σκέψη η οποία σας οδηγεί σε έναν εντελώς διαφορετικό δρόμο και εκεί ξεκινάει η εσωτερική σύγκρουση. Να το κάνω, να μην το κάνω, να φύγω, να μην φύγω ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχει να κάνει με αυτήν την πνευματική εξέλιξη, όπου χρειάζεστε το χρόνο σας και να τον πάρετε, να είστε απερίσπαστες και απερίσπαστοι από οτιδήποτε μπορεί να συμβαίνει γύρω σας. Τίποτα, να μην σας επηρεάζει κανείς και τίποτα, απομονωθείτε. Φύγετε κιόλας ή δυνατόν. Δηλαδή, ή αν δεν μπορείτε να φύγετε, κάντε ότι έχετε φύγει. Θα χρειαστείτε το χρόνο σας, είναι σίγουρο. Θα σκεφτείτε, θα σας έρθουν αναμνήσεις, έτσι, όταν μένουμε μόνοι μας
και μπαίνουμε στη διαδικασία της σκέψης και της ανάπτυξης, γιατί όταν νιώθουμε πολύ άσχημα εσωτερικά μέσα μας, πολλές φορές αυτό αναφέρεται σε μία εξέλιξη, πνευματική εξέλιξη. Και γενικά λέγεται ότι όταν βιώνουμε κάτι δύσκολο στη ζωή μας, κάτι πολύ όμορφο είναι μπροστά μας και είναι η προετοιμασία μας. Ίσως για να το εκτιμήσουμε καλύτερα, έτσι, γιατί οι άνθρωποι το έχουμε και αυτό το κουσούρι να μην εκτιμάμε αυτά που έχουμε. Άρα εδώ λοιπόν θα υπάρξει έτσι λίγο βασανισμός με τον εαυτό σας, θα εμφανιστεί κάποιος άνθρωπος από το παρελθόν σας που θα σας, έτσι δεν ξέρω, θα βγείτε μαζί, θα περάσετε πολύ όμορφα, θα νιώσετε ασφάλεια, θα νιώσετε συναισθηματική πληρότητα και μέσα από όλο αυτό τελικά θα πάρετε την απόφασή σας ότι ναι, πρέπει να κάνετε αυτήν την αλλαγή πορεία στη ζωή σας. Είτε είναι κυριολεκτική, είτε είναι μεταφορική, ότι μέσα σας αλλάζετε. Και αυτές είναι και οι πιο μεγάλες και οι πιο ουσιαστικές αλλαγές στη ζωή μας, όπως και να το κάνουμε. Ο τρόπος που βλέπουμε και αντιμετωπίζουμε τη ζωή. Μία πολύ όμορφη εξέλιξη, μία πολύ θετική εξέλιξη και η δύναμη υπάρχει και η ελπίδα υπάρχει και η αναγέννηση υπάρχει. Τονίστηκε πολλές φορές έτσι και με τον τρελό Μεγάλη Αρκάνα και με τον Άσο Πεντάκτηνο και φυσικά πριν γίνει όλη αυτή η εξέλιξη θα πρέπει να περάσετε από τις ανθρώπινες διαδικασίες. Αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου, μέσα από την ψυχή μου σας εύχομαι να ενδυναμώσετε, να μην αφήσετε την ελπίδα μέσα σας να σβήσει και να αναγεννηθείτε, γιατί το φθινόπωρο είναι μία περίοδος που περνάμε, μία αναγέννηση διαφορετική από την αναγέννηση της Άνοιξης, αλλά είναι πολύ σημαντική γιατί η 1η Σεπτεμβρίου είναι η αρχή του νέου έτους για την Εκκλησία μας και είναι κάτι που το θεωρώ πάρα πολύ λογικό και για όποιον και για όποιαν δεν το γνωρίζει μπορεί να το ψάξετε και να το βρείτε. Να είστε πάντα καλά και ευλογημένοι.